Άγιο είχε μια γυναίκα στην Τσεχία που έπεσε στις γραμμές του μετρό στην Πράγα. Το τρένο πέρασε από επάνω της και σώθηκε γιατί είχε την τύχη να βρεθεί ανάμεσα στις ράγες. Η νεαρή γυναίκα χάνει την ισορροπία της και πέφτει στις γραμμές του μετρό της Πράγας. Ένας άνδρας προσπαθεί να τη συγκρατήσει, αλλά δεν προλαβαίνει. Το τρένο έρχεται, περνάει πάνω από την κοπέλα που για καλή της τύχη έχει πέσει ανάμεσα στις ράγες. Όταν το τρένο σταματά, οι άνθρωποι που έχουν παρακολουθήσει έντρομη τη σκηνή βγάζουν τη γυναίκα ζωντανή ανάμεσα από τα δύο βαγόνια. Δεν έχει πάθει ούτε μία γρατζουνιά. Το τρένο δεν άγγιξε ούτε τρίχα από τα μαλλιά της. Η γυναίκα σκουπίζει το παντελόνι της και εξαφανίζεται μέσα στο πλήθος, σαν να μην συνέβη τίποτα. Αρνήθηκε να υποβληθεί σε αλκοτέστ. Όσοι την είδαν πάντως να πέφτει στις γραμμές, κατάλαβαν ότι ήταν μεθυσμένη και δεν είχε συναίσθηση του τι ακριβώς συνέβαινε. Η κοπέλα πάντως είχε άγιο.